Η NASA επιταχύνει τις προετοιμασίες για την αποστολή Artemis 3, ένα από τα σημαντικότερα βήματα του προγράμματος Artemis, που έχει στόχο την επιστροφή του ανθρώπου στη σελήνη και τη δημιουργία μόνιμης ανθρώπινης παρουσίας εκεί. Στο Kennedy Space Center της Φλόριντα, οι εργασίες βρίσκονται σε πλήρη εξέλιξη για την αποστολή Artemis 3. Τα βασικά τμήματα του πανίσχυρου πυράβλου Space Launch System, γνωστού ως SLS, συναρμολογούνται σταδιακά, ενώ οι μηχανικοί ολοκληρώνουν συνεχείς δοκιμές πριν από την τελική εκτόξευση, η οποία προγραμματίζεται για το 2027. Το κεντρικό στάδιο του πυράβλου έχει ήδη ενωθεί με το τμήμα των κινητήρων, ενώ συνεχίζεται η εγκατάσταση των 4 κινητήρων RS-25. Παράλληλα, προχωρά και η συναρμολόγηση των 2 μεγάλων πλευρικών προωθητήρων στερεών καυσίμων, που θα προσφέρουν την απαραίτητη όθηση κατά την απογείωση. Σημαντική πρόοδος σημειώνεται και στο διαστημόπλοιο Orion. Οι μηχανικοί ολοκλήρωσαν την τοποθέτηση μιας νέας, αναβαθμισμένης θερμικής ασπίδας, η οποία σχεδιάστηκε μετά την αξιολόγηση των δεδομένων από την πρώτη δοκιμαστική αποστολή Artemis 1. Παράλληλα, η μονάδα υπηρεσίας του Orion ολοκλήρωσε με επιτυχία τις δοκιμές της και προετοιμάζεται για την τελική σύνδεση με την κάψουλα. Την ίδια στιγμή, οι ομάδες ελέγχου αποστολής πραγματοποιούν κάθε μήνα προσομοιώσεις εκτόξευσης. Οι ασκήσεις περιλαμβάνουν τη διαδικασία ανεφοδιασμού του πυράβλου, την αντίστροφη μέτρηση και όλα τα κρίσιμα στάδια της ημέρας της εκτόξευσης, ώστε κάθε πιθανό πρόβλημα να εντοπιστεί εγκαίρως. Αν και η Artemis 3 δεν θα πραγματοποιήσει προσελήνωση, θεωρείται αποστολή κλειδί για το μέλλον του προγράμματος. Το Orion θα μεταφέρει 4 αστροναύτες σε χαμηλή γήινη τροχιά, όπου θα πραγματοποιήσει σύνδεση με τα εμπορικά διαστημόπλια που αναπτύσσουν η SpaceX και η Blue Origin. Η επιτυχία αυτής της διαδικασίας θα ανοίξει τον δρόμο για τις επόμενες επανδρωμένες αποστολές στη σελήνη. Παράλληλα, η NASA έχει ήδη ξεκινήσει τις προετοιμασίες και για την Artemis 4, η οποία αναμένεται στα τέλη του 2028 και φιλοδοξεί να πραγματοποιήσει την πρώτη επανδρωμένη προσελήνωση του προγράμματος, σηματοδοτώντας την επιστροφή αστροναυτών στη σεληνιακή επιφάνεια για πρώτη φορά μετά το 1972. Με την κατασκευή του νέου εξοπλισμού, τις συνεχείς δοκιμές και τη συνεργασία με ιδιωτικές διαστημικές εταιρείες, η NASA κάνει ακόμη ένα σημαντικό βήμα προς τη νέα εποχή της εξερεύνησης του διαστήματος, με απότερο στόχο όχι μόνο τη μόνιμη παρουσία στη σελήνη, αλλά και τις μελλοντικές επανδρωμένες αποστολές στον Άρη.